Πέτρος Παπακοσταντίνου, αναλυτής διεθνών ζητημάτων και κοινωνικός παρατηρητής. Καλησπέρα, Πέτρο. Καλησπέρα, Βασίλη. Στην εφημερίδα Καθημερινή πάντοτε. Ζούμε όντως πολύ σημαντικές στιγμές, παρότι από ό,τι φαίνεται η Ελλάδα θα είναι το επιδόρπιο στο δείπνο, το απόψινό, αυτής της συνόδου. Αλλά όπως και να έχει το πράγμα, εάν από ό,τι φαίνεται κατευθυνθούμε προς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο με τη στήριξη της Ευρώπης, αυτή θα είναι μια ιστορική στιγμή και για την Ελλάδα και για την Ευρώπη. Και για μια πληροφορία που μας μεταδίδεται τώρα από το Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων, ο Γάλλος Πρόεδρος Νικολά Σαρκοζή και η Γερμανίδα Καγκελάριος Άγγελα Μέρκελ βρήκαν σήμερα στις Βρυξέλλες μια συνενετική λύση, αναφέρει το Γαλλικό Πρακτορείο, για την οικονομική βοήθεια προς την Ελλάδα, επιβεβαιώνει η γερμανική κυβερνητική πηγή. Η λύση λοιπόν χαρακτηρίζεται ως συνενετική, για να δούμε το περιεχόμενό της, αν έχει Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ή όχι. Κοιτάξτε, δεν θέλω να είμαι μάντης κακών, αλλά από ό,τι φαίνεται και όπως μπορεί να εκτιμήσει κανείς, αυτά είναι πολύ άσχημα νέα, Βασίλη. Ναι. Διότι η συνενετική λύση είναι εφημισμός, έτσι. Η συνενετική λύση σημαίνει πως το βαρύ χέρι του Γερμανού τραπεζίτη λύγησε το χέρι του Νικολά Σαρκοζή. Αυτό είναι όλο. Ότι η Ευρώπη ουσιαστικά διελύεται ως πολιτική έννοια, ως πολιτική οντότητα, και δεν υπερβολή αυτό που λέμε. Δεν είναι βεβαίως η πρώτη φορά που δεν συμφωνούν οι Ευρωπαίοι. Θυμάστε τι είχε γίνει στον πόλεμο του Ιράκ. Όπου οι μισοί Ευρωπαίοι με κεφαλή στον Τόνι Μπλερ είχαν ταυτιστεί με τους Αμερικανούς. Ωστόσο, αυτό ήταν για ένα θέμα γεωπολιτικής, ας το πούμε έτσι, σημασίας, στο οποίο υπάρχουν οι γνωστές αντιθέσεις μεταξύ Ατλαντικών και Ευρωπαϊστών. Εδώ πρόκειται για ένα θέμα που αφορά την ίδια την Ευρωζώνη. Δεν ανακατεύονται οι Αμερικανοί. Δεν ανακατεύονται ούτε οι Άγγλοι. Δεν είναι μέλη της Ευρωζώνης. Είναι ένα θέμα της παλιάς Ευρώπης αποκλειστικά. Σε αυτό λοιπόν το θέμα, για ένα πρόβλημα στο εσωτερικό της Ευρωζώνης, για μια χώρα οικονομικά ασήμαντη για την Ευρωπαϊκή Ένωση και για τη Γερμανία, 2,7% της Ευρωπαϊκής Ένωσης αντιπροσωπεύει η Ελλαδίτσα, οι Γερμανοί δεν διστάζουν να μας στείλουν στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, δηλαδή στην Αμερική. Διότι όπως γνωρίζεις πολύ καλά, Βασίλη, η Αμερική είναι η μόνη χώρα του κόσμου που έχει δικαίωμα βέτο σε κάθε απόφαση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Καμιά απόφαση δεν μπορεί να απαρθεί, ακόμα και αν ο Ευρωπαίος Γάλλος σοσιαλιστής, ο κύριος Στροσκάν, είναι πρόεδρος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, αν δεν το θέλουν οι Αμερικανοί. Αυτό σημαίνει ότι η Ευρώπη πολιτικά εξευτελίζεται απόψε. Και βεβαίως αρχίζουν οι επιπτώσεις για το σύνολο της κοινωνίας. Διότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο περνά ως οδοστοτήρας, καταστρέφοντας όχι μόνο τους εργαζόμενους, αλλά και το ίδιο την όποια ανάπτυξη έχει η χώρα μέχρι αυτό το σημείο. Ναι, θα συνιστούσα τους αναγνώστες του Sky να διαβάσουν, αν ενδιαφέρονται για το θέμα, το βιβλίο του Συμβούλου του Γιώργου Παπανδρέου στη Σοσιαλιστική Διεθνή και νομπελίστα Αμερικανού οικονομολόγου, του κυρίου Στίγλιτς, με τίτλο «Η Μεγάλη Αυταπάτη», που έχει βγει από τις εκδόσεις Λιβάνη και στα ελληνικά. Ο άνθρωπος ήταν αξιωματούχος της Παγκόσμιας Τράπεζας, αντιπρόεδρος μάλιστα, έχει υπηρετήσει και στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, γνωρίζει άριστα τι σημαίνει εκεί μέσα και το βιβλίο του είναι ένας καταπέλτης εναντίον του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, το οποίο το αποκαλεί Διεθνές Ταμείο Εξαθλίωσης. Γνωρίζετε πως σχεδόν από όπου πέρασε αυτός ο οργανισμός έγιναν οικονομικά ολοκαυτώματα και κοινωνικές εξεγέρσεις. Στην Ινδονησία, για παράδειγμα, έγινε μια απίστευτη κοινωνική εξέγερση, κόντεψε να καεί όλη η χώρα και το ακαθάριστο εθνικό προϊόν έπεσε κατά 45% μέσα σε 2 χρόνια. Αυτό δεν γίνεται ούτε σε καταστάσεις παγκοσμίου πολέμου. Στην Αργεντινή θυμόμαστε τι έγινε πάλι και εκεί είχαμε μια χαοτική κατάσταση. Τα δικά μας τα Δεκεμβριανά στην Αθήνα ήταν σαν παιδική χαρά μπροστά σε αυτά που έγιναν στην Αργεντινή. Σαν πυροτεχνήματα. Για να μην πάμε τώρα σε χώρες περιφέρειας, γιατί μπορεί να πει κανείς εντάξει, αυτές ήταν χώρες περιφερειακές, εκεί είναι η διαφθορά πολύ μεγάλη, είναι χαοτικές καταστάσεις. Να δούμε τι έγινε στις ευρωπαϊκές χώρες που πρόσφατα, τα τελευταία 2 χρόνια πήγαν στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Στη Λετωνία, οι μισθοί των εκπαιδευτικών και των νοσοκομιακών γιατρών έπεσαν 40% και η παραγωγή της χώρας έπεσε 24% μέσα σε 1,5 χρόνο. Στη Ρουμανία απολύθηκαν 137.000 δημόσιοι υπάλληλοι. Στη δε Ουγγαρία καταργήθηκε η 13η σύνταξη, δηλαδή η σύνταξη των Χριστουγέννων για τους συνταξιούχους, και οι μισθοί των δημοσίων υπαλλήλων έπεσαν κατά 20-30%. Νομίζει κανείς, είναι κανείς τόσο αφελής να νομίζει, ο κύριος Παπανδρέου, ότι μπορεί να μας πάει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η ελληνική κοινωνία να το αντέξει? Ξανά δεν θέλω να γίνω μάντης κακών, αλλά νομίζω ότι εάν πάμε σε αυτή την κατεύθυνση τελικά, βαδίζουμε με μαθηματική ακρίβεια προς κοινωνική έκρηξη και φοβάμαι πάρα πολύ προς ανεξέλεγκτη κοινωνική έκρηξη. Δεν θα είναι δηλαδή μια λαϊκές κινητοποίησεις με επικεφαλής κάποια οργανωμένα συνδικάτα, κόμματα της αριστεράς. Εδώ, Πέτρο, υπάρχει μια κάθετη διαφωνία
από όλες τις πλευρές και από τους επιχειρηματίες, οι οποίοι διαβλέπουν μπροστά ένα πολύ ισχυρό κίνδυνο. Δεν είναι μόνο οι εργαζόμενοι δηλαδή που θα επηρεαστεί. Ασφαλέστατα, και έχουν απόλυτο δίκιο ότι θα πάμε σε μια βαρύτατη ύφεση η οποία θα πλήξει πάρα πολύ και τις ελληνικές επιχειρήσεις. Οι μόνοι που ενδεχομένως να το θέλουν, ενδεχομένως εάν έχουν τέτοια τύφλωση, είναι οι τραπεζίτες. Ναι. Οι οποίοι τραπεζίτες ληστεύουν το κράτος τους. Το χέρι που τους ταΐζει το δαγκώνουν. Είδατε τι έγινε προχθές. Στο βήμα διαβάζω εδώ ότι η Εθνική Τράπεζα δανείστηκε από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα με 1,9%. Τη στιγμή που το κράτος δεν μπορεί να δανειστεί από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και το λιώνουν οι διεθνείς χρηματιστικές αγορές με 6,5% επιτόκιο περίπου. Να μείνουμε και για λίγο στη στάση της Γερμανίας. Γιατί ακολουθεί αυτή την πολιτική. Υπάρχει ένα νέο οικονομικό στάτους στη Γερμανία που δεν αναγνωρίζει πλέον την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε την αναβίωση του γερμανικού εθνικισμού με άλλους όρους βεβαίως. Ναι, είναι ένα πάρα πολύ καλό ερώτημα. Δεν γνωρίζω αν κάποιος έχει απάντηση. Εγώ μόνο μια υπόθεση μπορώ να κάνω. Έχω κάνει ανάλογες υποθέσεις και στην Καθημερινή. Οι άλλοι αρθογράφοι έχουν την άποψή τους. Είναι ένα πελώρο ερώτημα γιατί το κάνει η Γερμανία. Φαίνεται ότι πάει στην κατεύθυνση που λες. Δηλαδή, μέχρι τώρα είχαμε συνηθίσει να ξέρουμε ότι η Ευρώπη έχει ως οικονομική ατμομηχανή μια ευρωπαϊκή Γερμανία, η οποία παρότι έγινε η μεγαλύτερη δύναμη ασφαλώς της Υπήρου μετά την ενοποίησή της ιδιαίτερα, συμπεριφέρεται ευρωπαϊκά και ακολουθεί αυτό τη συμβουλή που είχε δώσει ο Αντενάουερ στον Γκολ. Να προσκυνάς 3 φορές τη γαλλική σημαία, προτού προσκυνήσεις μία φορά τη γερμανική. Δηλαδή κρατούσε χαμηλό προφίλ διεθνώς και εμφανιζόταν να είναι η δύναμη κατεξοχήν ευρωπαϊκή της Ένωσης. Τώρα φαίνεται πως ο γερμανικός εθνικισμός κερδίζει το πάνω χέρι, τα πιο εγωιστικά, μειοπικά και άμεσα συμφέροντα της Γερμανίας υπερτερούν των κοινοτικών και νομίζω πως η απόφαση που πήρε η Γερμανία με την Ελλάδα είναι πραγματικά διέβη τον Ρουβίκονα. Η απόφαση της δεν είναι μόνο τι θα κάνει με την Ελλάδα σήμερα, αλλά τι θα κάνει και με την Πορτογαλία αύριο, που από ό,τι φαίνεται μας ακολουθεί. Ήδη υποβαθμίστηκε από τον οίκο αξιολόγησης των Φίτσε και έχει και αυτή τεράστιο πρόβλημα χρέους. Μεθαύριο μπορεί να είναι η Ισπανία, παραμεθαύριο μπορεί να είναι μια άλλη χώρα, η Ιταλία ενδεχομένως. Η Γερμανία λοιπόν φαίνεται πως πάει σε μια Ευρώπη 2 ταχυτήτων, όπου τις περιφερειακές πιο αδύναμες οικονομίες ενδεχομένως να τις πετάξει έξω από την Ευρωζώνη προοπτικά. Και να φτιάξει έτσι μια Ευρώπη 2 ταχυτήτων, στην οποία αύριο μπορεί να βρίσκεται η Ελλάδα μαζί με την Τουρκία. Ναι, ένα πολύ κλειστό κλαμπ. Ένα πολύ κλειστό κλαμπ όπου το κουμάντο θα το κάνουν οι χώρες, οι αναπτυγμένες του Βορρά, που έχουν παρόμοια επίπεδα οικονομικής ανάπτυξης. Και άλλοι απλώς θα συμμετέχουν, θα είναι οι τόποι παραθερισμού. Ναι, και πολιτικής κουλτούρας. Το θέμα είναι αν το αντέχει η Ελλάδα και αν το αντέχουν οι σύμμαχοι της Γερμανίας. Εγώ θα έλεγα για παράδειγμα αν το αντέχει η ίδια η Γαλλία. Η οποία Γαλλία έχει και εμπορικές και πολιτικές και θα έλεγα και πολιτιστικές σχέσεις πολύ στενές ιστορικές με τις χώρες του Νότου, μεταξύ των οποίων και η Ελλάδα. Μια Γαλλία όπου όλοι οι παραδοσιακοί συμμαχοί της θα έχουν εξωστρακιστεί από τον σκληρό πυρήνα της Ένωσης, θα είναι πάρα πολύ αποδυναμωμένη έναντι της Γερμανίας. Παράξενη εποχή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ανάλυση. Εγώ